πηγαίνανε στο δρόμο. Με ένα παλιό σαράβαλο παντού τον τροχονόμο. Όχι γιατί τους έφτεξε, μα από βλακεία μάλλον. Γιατί είναι πάρ' τον έναν και βάραγε τον άλλον. Γιατί δύο λεβέντων, ίδιο φύλλο παλικάρια. Αρνάγια άσπρα και παγιά της μάνας τους καμάρια. Δυο μάστορες του χαλασμού για κλάματα και γέλια. Ρωτήστε τους, είσαστε δικιά μου τα κοπέλια. Τα κοπέλια. Ο ένας ασουλούποτος και ο άλλος νοικοκύρης. Ο πρώτος πλήρωσα μαφού και ο δεύτερος ψιψίρης. Ο ένας πολυμήχανος της συφοράς ξεφτέρει. Και ο άλλος υποχόνδριος με όλα υποφέρει. Τσακώνονται, σκοτώνονται στο σπίτι, δεν χωρούνε. Μαζί δεν κάνουνε χωριό, μα χώρια δεν μπορούνε. Δυο φίλοι, δυο συνέτεροι για κλάματα και γέλια. Ρωτήστε τους, είσαστε δικέ μου τα κοπέλια. Τα κοπέλια. Σας μίξε με απίστευτη σοφία. Να δένουν τόσο αρμονικά σπιρτάδα και βλακεία. Άτυχοι μαστροχαλαστές σε μόνιμα πατήρια. Δυο μάστορες για τη δουλειά και για τα πανηγύρια. Μ' αλήθεια συγχωρέστε τους κακάκια να μπουμπούλες. Γιατί στο βάθος ρε παιδιά είναι και δυο ψυχούλες. Ψυχούλες είναι μάτια μου για κλάματα και γέλια. Ρωτήστε τους, είσαστε δικέ μου τα κοπέλια. Τα κοπέλια. Τα κοπέλια. Τρώει ένα κυνηγό. Γιατί έχει διαφορά. Έχει διαφορά, καλά, έχει διαφορά. Mm. Άλλο να σου το φέρω στο πιάτο και άλλο να το βγάλω στα λαόνια του πιάτη μόνο σου. Ρε, για να έχει τόσου κυνηγού σημαίνει ότι κάτι του τραβάρε. Τραβά του, ρε, τραβά του ο καθαρό αέρα, τα βουνά, τα λαγκάδια. Τα πουλιά. Να πια πουλιά, μήνα πουλιά. Για το μηνύσκι του ο περίπατο. Γεια σα, γεια σα. Τι έργο θεωρείτε. Το κυνήγι των κυνηγών. Μαμά. Τούτες τις μέρες επενδάναν μας με τους κυνηγούς. Να φάσκει 40 με 50 χιλιάδες κυνηγούς. Να σκοτώσουν που έναν πουλί σημαίνει 40 χιλιάδες πουλιά μόνο την Κυριακή. Όχι μάνα, μην παραπάνω οι κυνηγοί στην Κύπρο. Η αστυνομία κυνηγά τους κλέφτες. Οι κλέφτες κυνηγούν το χρήμα. Οι πολιτικοί κυνηγούν τη δόξα. Οι άνδρες κυνηγούν τις γυναίκες. Τα λιοντάρκα τους ανθρώπους. Οι οικολόγοι κυνηγούν τους κυνηγούς. Και οι κυνηγοί τον πρόεδρο τον οικολό. Μα εν όνομα πόσα με τον κυνηγού. Περδίκης. Το κυνήγι των κυνηγών. Ακούτε εδώ. Οι Εγγλέζοι κυνηγούν την Αλεπούν, ένα έχει πρόβλημα για λόγους. Εν εντάξει για λόγους. Οι Γάλλοι τρώνε τα άλογα, τρώνε τα βατραχοπόδαρα, εν εντάξει δεν έχει πρόβλημα ούτε για τσίνους. Εφτέξαν τους τα μπελοπούλια, κατάλαβες. Απαγορεύονται τα μπελοπούλια, απαγορεύεται το κοκορέτσι. Εγκρίμαν τα κοτοπουλάκια, εγκρίμαν τα πεμπερούθια. Τι θα τρώμε καλέ, τι θα τρώμε εμείς. Μολόσες. Να κάνουμε και δίαιτα. Να, μια στιγμή, μια στιγμή. Εγώ είμαι οικολόγος και συμφωνώ στα παραπάνω πράγματα. Αλλά γιατί να προσαρμοστούμε εμείς με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ας προσαρμοστεί η Ένωση μαζί μας κι εμείς. Τούτα ούλα τίμω μου, κάμνη μας στα Ευρωπαϊκή Ένωση. Ούλα θέλει να μας τα αλλάξει. Ούλα θέλει να μας τα σάσει. Ναι. Τα αγκουράκια μας είναι μικρά. Δεν κάνουν. Εμάθε να τρώμε μεγάλα τα πλάσματα. Ό,τι μάθει το πλάσμα. Τα κοπέλια! Έλα ρε Γιώργο, πού χάθηκες ρε. Τα πράγμα, να πάει τσινή. Ρε αφού μου είπες να πάμε σινεμά μαζί ρε. Τα πράγμα, επίες για αναγνώριση χώρου. Ρε μεν πάει σκηνήγι ρε και θα πιάσεις τίποτε. Εκτός αγοράσεις. Ρε μα να πάει σε απαγορευμένη περιοχή με επελάνες ρε. Να σε συλλάβω.
Γιατί να με φόβω. Με μου πεις, πας και δικαστές, και βουλευτές, και θεροφύλακες. Επίενε καλό, εντάξει. Ρε Γιώργο, πάρ' με και μένα ρε μαζί σου, Τζινί. Να έρθω κι εγώ. Εντάξει, εντάξει Γιώργο μου. Άντε, να με πιάσεις που το περίπτερο, να. Άντε, γεια σου. Ζήνωνα, Ζήνωνάκι μου, έλα τι θέλω σε μάνα μου. Τι είναι ρε μαμά, τι είναι ρε μαμά, έκοψες με, έκανα την εφεύρεση μου την νέα. Έλα σου τη δείξω. Ιστερότερα μάνα μου, πέ μου Ζήνωνάκι μου, έχει στολή του στρατού. Όχι, έχει ο Δήμος, ωραία και καθαρή. Γιατί? Δανείζει μου τι. Δεν ξέρω. Αν του την πάρεις ύστερα στο καθαριστήριο διάφυγε. Μαμά, να σου δείξω τη νέα μου εφεύρεση. Όχι μάνα μου, στερότερα. Έχει σχέση με το Τζινί. Με το Τζινί. Ναι. Τα πράγματα δηλαδή. Έκανα μία ζώνη του Τζινιού. Να σου τη δείξω, ε? Δείξε μου, να δεν τα πελάρα να μου φέρεις. Ταραραν! Να μόν τούτο, ρε. Τούτο? Ναι. Είναι ζώνη. Δηλαδή? Βάλεις ο Τζινιός στη μέση και τσινόμπους είναι ένα τζανκ, χτυπά το πουλί, πέφτει το πουλί, τζακ, πατά φωτός και φτιάχνει φωτογραφία. Όπου την πατήσεις, κάνει φωτογραφία. Ποτά την πατήσεις, ποτά την πατήσεις, ποτέ, κάνει φωτογραφία. Έφυγε σου το πουλί, τζακ, πατά την, κάνει το φωτογραφία, πάρει το πουλί. Για να δείξεις στους φίλους σου τι έχασες. Σπουδαίο πράγμα του, τον πέμπω Ζήνωνάκι μου, αντί όπου γυρίσεις, βγάλει φωτογραφίες. Ναι, βγάλει φωτογραφίες με ακρίβεια. Έχει μικρό φιλμ μέσα. Μπράβο. Μπράβο. Άρεσε μου πάρα πολύ το Ζήνωνάκι μου. Έδωσες μια πολλά καλή ιδέα. Έτσι Τζινί δεν εξαναγίνηκε. Δεν εξαναγίνηκε. Τα κοπέλια. Σουλτάνα μου, μάνα μου, μαντζουράνα μου. Η μάνα είναι η μάνα, ρε. Και η όρτα να της πω, να πάμε προσκύνημα. Επίσης σε άλλο προσκύνημα, στο προσκύνημα του λαού. Α, τε άλλο τούτο. Που πότε η αρφή μου γίνει κεντζινιός. Μιλάς, ρε. Με μιλάτε στον οδηγό όταν το όχημα είναι εγκινήσει. Άτε, μπορεί να κυνήγα στη Νέα Νιόρκη. Ναι, έτσι είναι η ανελάφια με τον Τενίρο. Ρε, η αρφή μου αρκετά να ταράξει. Όχι να διαπορθένουν στα όρια τα παραρά. Τι σας κόφτει τώρα, τι κάνει η μάνα μου, α? Τι σας κόφτει. Μας κόφτει ρε, απλώς κουβέντα να γίνεται. Διότι έδωκα και εγώ τη στρατιωτική της στολή μου. Και στη στρατιωτική σου στολή, κάτι συμβαίνει. Κάποιον ενδιαφέρον σου του για να πάει. Να έδωκα τη σε την εφεύρεση μου, την τελευταία. Είναι μια φωτογραφική τελευταίου τύπου. Αρσένεις πολλά. Θα βγάλει λαλή φωτογραφίες της υπέθ. Εγώ πάντως άκουσα την που μίλα στο τηλέφωνο με κάποιον. Είναι η δεύτερη φορά που τον ακούω τώρα. Φέτε είναι το αίσθημα της. Αου, Παναγία μου, σκότωσε μας. Σκότωσε μας, σιδέν μου τι ρε. Παναγία μου, δεν μου μείνω σήμα εγκατήσει. Σου βγει να δω. Τι είπες. Ξαλαμπέτο. Τι είπα ρε. Ότι η μάμα μου. Τι έχει ρε. Έτσι φώνα σε κάποιον τίποτα και ακόμη τώρα. Μεγάλη κουμπέρα δικαιότητα έχει το αίσθημα της. Γι' αυτό έπαιρνε τη φωτογραφική. Δεν νομίζω βέβαια, αλλά... Τώρα, να φέρει τη φωτογραφική και τα λέμε. Δεν θα έβρω τον κυνηγό που κυνηγά η μαμά μου. Τα κοπέλια. Εδώ καμού πόρτα. Και λαούς, και περτίτσα, και τσίκλες, και βάσες, και χαλούμια. Όχι καλέ, τα χαλούμια αγόρασα, δεν μου τα δω καν. Κι ως εμπόνοι ακόμα δεν μπήκαμε έσω. Αλλό. Ω, κύριε δικαστά, εσείς. Τι κάνετε. Τώρα ήρθες, α. Εν πειράζει. Έθα από τίποτε, κύριε δικαστά, με απέλανα για όνομα του Θεού. Η συμφωνία είναι συμφωνία. Λοιπόν, θα μου δώσεις 2 χοντρά. 2 χοντρά, κύριε δικαστά. 2.000 λίρες, καλέ! 2.000 λίρες! Μα αν ήξερες τη γλώσσα μας, τη γλώσσα του Μπαζαρκού. Βέβαια, ό,τι δώσεις θα πάρεις.
Έτσι είναι. Ναι, γεια σου κύριε δικαστά. Και μένα εσύ είναι. Το τσουτσουκλάρουι μου θέλει έκπτωση. Ήχτες! Ακόμα. Ρε τα τρόπος εν τούτος. Άφησε τον τούτο. Τώρα επί έτσινή. Επία. Ευθωρείς. Να γεμώσει το ψυγείο. Α, ωραία, θα φάμε καλά. Φάτε καθόλου καλά. Εμπουλημένα. Σε έναν καζαντή. Εσύ πιάσεις κοτζίκλες, δεν μοιράζει. Και τούτα όλα εδώ καθόλου. Εδώ καμούτα. Εφαντάζομαι αγάπη που σε έχουν. Ναι, τιμό μου. Αγαπούμε. Εκτιμούμε. Τσουτσουκλαρούδι μου, λαλού μου. Επέρασα πολλά ωραία. Ακούσες, ρε! Ακούσα. Τσουτσουκλαρούδι μου. Η μάνα μου, ρε! Απατάμε! Έτσι πόης, ρε! Οκταγωπένια! Τώρα να τη φερμάρω. Δεν μου κάθεται ρε. Δεν μπορώ ρε. Έλα, δά, ρε. Είπα σου, αφού πειράζεις το ποτόν, γιατί πίνεις. Η μάνα μου ρε, να μου κάνει boyfriend. Μα γιατί τώρα λες εγγλέσικα. Διότι, άμα το πω ελληνικά, πειράζει με παραπάνω. Έλα, δάρε, κοσάτια, σανίρε. Άκου, ρε, η μάμμα σου είναι μεγάλη κοπέλα. Δικαιούται να κάνει ό,τι θέλει, ρε. Άκουτε. Έλα, δά. Δα δικαιούται, ρε. Δικαιούται. Να αφήσει εμένα για τον άλλο. Μα και γενέκα σου, ρε, εμάνα σου. Ίσα, ίσα, ρε. Θα μου δημιουργήσει παιδικά τραβήγματα. Τραύματα, τραύματα. Ποτούτα, ναι, ρε, ποτούτα. Αχ, και να τον εύρω. Όποιο και να είναι, θα του δώσω ένα καιρό καφτάι! Έλα δάρε, καφτάι! Καφτάι, άκου καφτάι! Από πού τα μαθαίνεις τα πράγματα, καφτάι! Καφτάι ξύλο! Δηλαδή έναν ημίχρονο ξύλο! Στην Κύπρο δέρνουν και πριν το ημίχρονο και μετά το ημίχρονο! Άχι τα ποδοσφαιρικά τώρα, άχι τα! Θα τον έβρω! Πού θα μου πάει! Θα τον έβρω! Πώς θα το έβρεις! Θα παρακολουθώ! Το τηλέφωνο. Απαγορεύεται. Εγώ θα παρακολουθώ, όχι αστυνομία. Εγώ είμαι εφευρέτης. Με τα τελευταίου τύπου μηχανήματα θα παρακολουθώ. Και αν μας παρακολουθούν που παρακολουθούμε. Θα παρακολουθούμε αν μας παρακολουθούν. Παρακολουθείς με. Παρακολουθώ. Όχι εμένα ρε. Τους τούτους! Άντε ρε! Πόσα έπιασες! 300! Τα κοπέλια! Με φάσε Γιώργο μου! Με φάσε μάνα μου και θα χάσεις τη δουλειά σου! Με συγχύζεσαι, σε λυπήθουμε εμένα, εμένα με σκέφτεσαι! Ένα λεπτό καλέ, ένα λεπτό να βάλουμε τα πράγματα στη θέση του και σε μια σειρά! Ήσουν σε απαγορευμένη περιοχή, ήσουν! Είσαι βουλευτές, είσαι! Είσαι δικαστές, είσαι. Είσαι ανώτερους. Με κόφτη για τους λοχίες, καλέ. Με να κόφτη μη για τους άλλους που βαστού. Ακού να σου πω, Γιώργο. Ακού να σου πω. Αν δεν κανονιστώ, θα στείλω τις φωτογραφίες του μάμα ή του ματσάκι με μια πινακίδα πίσω που να γράφει απαγορευμένη υπεροχή. Να κλείσω, να κλείσω τώρα. Γιατί κάποιοι έρχονται, εντάξει. Άντε, φιλιά, Γιώργο μου, φιλιά. Μιλάς στο τηλέφωνο. Εμίλου. Με ποιο? Με όποιο θέλω. Έχει δίκιο, ρε. Έχει δίκιο. Να απαγορεύσει τη μάμα σου να μιλάει στο τηλέφωνο τώρα. Εσύ με ποιον είσαι τώρα. Μαζί σου. Είπαμε παρακολούθηση. Για άλλο τρόπο. Μαμά, πού είναι η εφεύρεση μου. Θέλω τη. Στην καρέκλα για μέσα στο γραφείο και πιάστη. Πού είναι το φιλ. Στον φωτογράφο. Γιατί. Θέλω να δω τις φωτογραφίες. Εμπροσωπικές μου. Έλα, έχει δίκιο. Αν προσωπικές φωτογραφίες δικές της, καλέ. Εν και ήθελε να δει αν είναι καλή εφεύρεση του. Έτσι, ρε. Ήθελε να δω αν είναι καλή εφεύρεση. Θα σου πω άμα δω τις φωτογραφίες. Για τα πουλιά που επιάσαν και για τα πουλιά που εχάσαν.
κοπέλια. Έπιασε τίποτε, ρε. Έπιασε τίποτε! Σιγάρε, πιο λεπτά, ρε. Αλλά πως έλεγα σιγάρα, ρε, δεν ήταν το κέντρο. Κόστο, ρε, το γλύο. Ευχαριστώ, μάνα μου. Να μπορώ το. Τριφύλλη, έφερες γλάσσο. Γιανούλα συνοδείο. Για η μάμα μου, ρε. Η πασοδική μου. Ποιος την έστειλε. Ξέρω εγώ ποιος την έστειλε, ρε. Εγώ ξέρω ποιος την έστειλε. Είναι ο boyfriend της! Είναι ο boyfriend της, έτσι είναι η μάνα. Ο boyfriend πρώτα στέλνει λουλουδάκι. Μετά στέλνει γλυκά. Μετά λέει γλυκόλογα στο τηλέφωνο. Μετά καλεί την αυτούν έξω. Μετά κρασούθηκε, γελούθηκε. Και μετά πάει... Κανένα! Κανένα θέλουμε λεπτομέρειες! Ναι. Θα την ανοίξω. Όχι, δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Και σωστό! Να φτιάξει με την μάμα μου! Ποιος είναι το τόσο? Παπαδόπουλος. Μα ο Παπαδόπουλος ο... Όχι από πλήτη. Πλήτη. Βάστε, βάστε, βάστε. Κόστο, κόστο, κόστο. Κι άλλη γλάστα, ρε. Είμαστε πολλά λεφτά ο κουμπάρος. Είναι ερωτευμένος φουλ. Θα πάω στο Αθροπολείο να δω ποιος τα στέλνει. Μπράβο, Λεβέντη, έτσι. James Bond μου, εσύ. Είναι που άλλο ένα Αθροπολείο τούτο. Άλλο Αθροπολείο. Ένα άλλος τούτος. Άλλος. Πόσους boyfriend. Χορτασιά η μάμα σου. Το τηλέφωνο. Θα παρακολουθήσουμε το τηλέφωνο. Θα πιάσουμε το αυτοκίνητο και θα βγούμε στο ύψωμα. Μπράβο. Και θα παρακολουθούμε όλες τις διαλέξεις. Εντάξει. Boyfriend. Τα κοπέλια. Μωρά μου! Μωρά μου! Τίμω! Ζήνωνα! Αν είχε κανέναν έσω. Γιαννούλα! Κύριε Λέησο, μα να θα πολύ εδώ μέσα. Τα πράγματα. Γιαννούλα Ζηνοβίου. Μα πώς θέλει, ποιος είσαι στα στέλνει. Κύριε Παπαδόπουλο. Ποιος είναι τούτος. Κύριε Λέησο, τούτο τι μας έτσι έτσι τούτο. Ποιο είναι εδώ. Παπαδόπουλο και τούτο. Σίγουρη δουλειά. Θα είναι κλεμμένα και έφερνται για αρθούν να τα πουλήσει. Γιατί τα πράγματα περνούν της έντια. Για δουλειά δική της τώρα που να έρθει να μάθουμε. Α, μια τσίρτα να κάνω και έναν τηλέφωνο στην Αυστραλία. Έξω για μένα. Κάτι πιάνω, ρε. Να ακούσω, εγώ να ακούσω. Ρε, κάποιος τηλεφωνά. Αμάν, στο εξωτερικό μου πιάνω. Στο εξωτερικό. Όχι, αυτόν έρχεται ο Αρκάδος Πόρλης. Είναι η θεία μου, ρε, είναι η θεία μου. Και πιάνεις την Αυστραλία, ρε, την αρφή της. Στην Αυστραλία, φαντάζομαι πως αρκετό λεπτό. Έγκα μια αυτιολίρα, ρε. Μια αυτιολίρα, ρε. Επίεν το μεροκάματο. Μπορεί να το διακόψεις. Όχι, δεν μπορώ να διακόψω. Δεν θα διακόψω. Να ακούσω. Δεν το προσφέρεις, είδα τούτο. Να ακούσω. Όχι, να μπουλαλού. Για φουστάκια στην Αυστραλία. Εντζήθεια, μαμά, μιλά με την ώρα, να. Με την ώρα,
ένα παθέφραγμα. Μπορεί να πέφτει στη γραμμή, ρε. Στη γραμμή μπορούμε να πέφτουμε. Ωραία, μπορούμε. Να κάνουμε παράσιτα. Α, ναι, στο παγκάλι. Για να σταματήσουμε. Άνοιξε. Τώρα. Ακόρη μου, δεν σ' ακούω καλά, μάνα μου. Η αρφούλα μου έχει παράσει τα πολλά. Τώρα να πατήσω το μηδέν να δεν πρέπει και καθαρίσει. Ναι, να πω για τη σύνταν τώρα. Μόνο ριάλια ξέρουν να πιάνουν τούτη. Δεν ακούω τίποτα. Τέλος πάντων, άκου να σε ξαναπιάσουν να τα πούμε, εντάξει, μάνα μου. Άτε, μάνα μου, άτε, γεια σου, γεια σου. Σε το τηλέφωνο, το FBI, του οι Αμερικανοί μπαίνουν παντού, έτσι. Ω, κόρη Φοβίτσα, σε είδαμε, κόρη. Μας ωραίκανε τα πουλούθια μου. Τα τσουτσουκλαρούθια μου. Έστειλα μου φκιόρα, και ποτσί μαθόρε. Γυρεύκουν να με καλοπιάσουνε και τώρα, τώρα, και να σας σάσω εγώ. Πέ μου, εγκλεμμένα του τα ούλα. Εν ξέρω Φοβίτσα μου αν εγκλεμμένα, μένα πάντως έστειλα μου τα. Κάνει και εμπόριο παράνομο λουλουδιά τώρα. Όχι παράνομο, κυνηγών. Κυνηγών. Βέβαια, έχω και φωτογραφίες, κόρη, φόρη. Είναι μου. Κόρη. Μα δικαστής του τόσο. Βέβαια, αυτός θα είναι δικαστής, ο άλλος δίπλα του είναι αστυνόμος, φορείς το βάθος κορή, και είναι ο τσικάτε βουλευτής. Και να τους καταδώσεις στην αστυνομία τώρα τούτους. Κορή, μα να καταδώσω την αστυνομία στην αστυνομία, και στο κάτω-κάτω εμένα συμφέρει μου, ποιον είναι το κέρδος, με έχω κέρδος εγώ. Εκβιάζεις τους για να πιάσεις ριάλια. Όχι, εγώ δεν εκβιάζω κανένα φοβία μου. Τι είναι θέλουν να μου κάνουν δώρα. Ο αστυνόμος, για παράδειγμα, θέλει να μου κάνει δώρο έναν αυτοκίνητο. Επιάνε εγώ αυτοκίνητο μεταλλαγμένο, έμπιανε. Τώρα. Τώρα ζει να πιάσω το Γιώργο, να ρωτήσω τη γνώμη του. Όχι, μην τηλεφωνήσεις, μην τηλεφωνήσεις και παρακολουθούν το τηλέφωνο μας. Παρακολουθείτε, α. Τα πουλούθια μου, τα τσουτσουκλαρούθια μου, τώρα κόρη, τώρα. Και θα κάνω τον αστυνομικό μου παρακολουθεί το τηλέφωνο να κοτσινήσει. Περίμενε να δεις. Hello. Τι κάνεις. Παναγία μου, Παναγία μου, μ' ακούω τη φωνή σου. Παναγία μου, τσι, πιάνε με έναν πράγμα. Έναν πράγμα, έτσι. Πιάνε με ένας χόγλος. Ναι, δεν μπορώ. Θέλω να φκάλω τα ρούχα μου. Δεν μου φκάλω τα. Φκάλω τα ρούχα μου. Έχεις δίκιο. Τα κοπέλια. Γιώργο, εγώ είμαι ρε. Μιλώ σου από το κινητό της φοβίας. Αφού το δικό μας παρακολουθούν το. Να το καταγγείλω. Αφησίσει η αστυνομία ρε. Λοιπόν Γιώργο, ακούεις. Να φτιάξω με τον δικαστή να φάμε και να μου δώσει το χρήμα. Ωραία, θα σε εκθέσω. Με παίρνει ένα Γιώργο μου. Ναι. Να κλείσω τώρα. Να κλείσω γιατί ακούω τα κοπέλια. Γεια σου. Καλώς τα κοπέλια. Γιατί εντύθηκες έτσι. Να βγω έξω καλέ για φαΐ να πάω άντιτη. Κύριε λέει, α, συγγνώμη να, να πάω να βάλω λίγο κοκκινάδι. Άμα μπορεί να πάει, δεν θα είναι άντιτη! Έχεις λάθος, ρε. Τα πράγματα είναι φυσιολογικά. Η μάμα σου δεν δικαιούται. Όταν έχεις παιδί, δεν δικαιούσε.
μπροστά στα μάτια του μωρού. Μα ποια μάτια του μωρού, ρε. Έκανα τίποτα μπροστά σου. Η συμπεριφορά της είναι καλή. Είμαι καλή. Πολλά καλή, θαύμα. Λοιπόν, παιδιά, εγώ είναι να πάω. Αν ειστάξετε, πρέπει να θυμηθείτε. Για μου πες μου τι μπορώ. Λοιπόν, εντάξει. Ναι. Αν ειστάξετε, πέσετε, είπαμε. Ναι, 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 ναι. Γιατί εγώ να αρχίσω, κλειδί είναι κράτο δικό μου. Άντε, γεια σας. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ. Τώρα, ρε. Εσύ με ποιον είσαι, ρε. Με τη λογική, ρε. Δεν με φορούν οι τόποι. Θέλω να δω έξω. Να πάρω αέρα. Αυτό μαζί σου. Όχι. Θέλω να μείνω μόνος μου. Με τη λογική μου. Τη λογική που ανέφρεις. Α! Άντε μου, ρε. Τακοπέλια! Ένα σαντουιτσούδι, τηλεόραση και ύπνον τη μολύ μου. Μέντα μου να δούμε. Έχει οτιδήποτε. Βραζιλιάνικες και κυπριακές σειρές. Μπελάρες. Να δούμε να αρχίσει. Φωτογραφίες. Μα τους δικαστής, ξέρω το. Βουλευτής. Βουλές οι φωτογραφίες από το κυνήγι. Κυνηγούν τα πουλούθια. Όπα! Σε απαγορευμένη περιοχή. Ούλοι τους. Α, τούτον είναι παράνομον. Τούτον είναι παράνομον και δεν θα μείνει έτσι. Μισό λεπτό. Θα τα πούμε. Θα τα πούμε. Και δεν θα πουλούθια μου. Τώρα. Τώρα θα δει. Τα κοπέλια. Χαιρετίσματα λοιπόν στην εξουσία. Αγία μου. Αυρογέρημα για παπιτσιά. Εκατακόψαν πόθηκια μου καλέ. Καλέ τα τσι. Εσύχασα. Κύριος ο δικαστής, α. Κύριος. Γεια σου κύριε δικαστή μου. Στην υγειά σου. Εδώ κάνει τη φωτογραφία. Έδωσε μου τα λεφτά. Τώρα θα δώσω στους άλλους, τις άλλες φωτογραφίες και θα μου δώσουν και εκείνοι τα λεφτά. Πού είναι οι φωτογραφίες σας. Πού είναι οι φωτογραφίες, καλέ. Τι με λες, χαθήκα. Αγία μου, όχι γουστό. Εκλέψα μου τις. Ενάν τα κοπέλια. Ενάν τα κοπέλια σίγουρα. Αγία μου, κακό μου, εδώ και πάνω μου. Τώρα να ξημερώσει η μέρα και κανονίζω τους εγώ. Τα κοπέλια. Τι να πούμε, ξέρω τα ούλα, έμαθα τα για τις σχέσεις που έχεις. Για τούτον που θέλω να σου μιλήσω. Πώς, να ντρέπεσαι. Γιατί να ντραπώ ρε, γιατί να ντραπώ. Ας ντραπούν οι άλλοι που τα έκαμνα. Γιατί εσύ είναι έκαμνες. Ω, εγώ είναι έκαμνα. Εγώ εθώρουν που τα έκαμνα και φωτογράφιζα τους. Οι φωτογραφίες που έλειπαν. Εγώ έτσι οι φωτογραφίες ανήθικες δεν πιάνω στα γεύκα μου. Θα τις έπιασε ο τίμος. Ανοίξω το ραδιό, ακούσαμε τα νέα. Τιμό, θέλω να σου μιλήσω. Θα ακούσαμε τα νέα, επίγον. 99,3 και 89,3 FM στέρεο. Η ώρα είναι 7. Ακούτε σύντομο δελτίο ειδήσεων από το ράδιο Πρώτο. Νέο μεγάλο σκάνδαλο ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια της κυπριακής κοινωνίας. Σε απαγορευμένη περιοχή για το κυνήγι κυνηγούσαν υψηλόβαθμοι κυβερνητικοί παράγοντες, δικαστές, βουλευτές, αστυνόμοι, θυροφύλακες και άλλοι. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας διόρισε ποινικό ανακριτή. Τίμω, λαλεγλιώρα, τι έκαμε στις φωτογραφίες. Το καθήκον μου επαλάβωσα στον κύριο Πουργουρίδη να σώσω τα πουλιά. Μπράβο, μπράβο.
Το έξυπνο πουλί από την πίτσα μου πιάνεται. Μα τι μου βάλε. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο Μπουργουρίδη και το χάσουμε. Επίσης, ξυλοφορτώθηκε άγρια ο δικαστής του ανωτάτου δικαστηρίου, κύριος Πουλής Παπαδόπουλος. Παπαναία μου, ο δικός μου, ευτυχώς πληρώθηκα. Εβάλατε με τον νόμο τώρα! Όχι με τον νόμο, τον παράνομο. Ακούσατε, έδερα δικαστή. Κι εγώ έδερα τον boyfriend της. Τα κοπέλια. Ένας θεός τους έσμιξε με απίστευτη σοφία. Να δένουν τόσο αρμονικά σπιρτάδα και βλακεία. Άτυχοι μας τροχαλαστές σε μόνιμα πατήρια. Δυο μάστορες για τη δουλειά και για τα πανηγύρια. Μα αλήθεια συγχωρέστε τους κακάκια να μπουμπούλες. Γιατί στο βάθος ρε παιδιά είναι και δυο ψυχούλες. Ψυχούλες είναι μάτια μου για κλάματα και γέλια. Ρωτήστε τους. Είσαστε δικέ μου. Τα κοπέλια. Τα κοπέλια. Τα κοπέλια.